Οι αγάπες εδώ. Αυτό που έχουν πετύχει αυτά τα δύο παιδιά, ο Θανάσης ο Γιάννης Θανάσης είναι μοναδικό και είναι για σας εδώ τώρα, μόνο για σας, αυτό το basketball, Nike Basketball Lounge. Άρα, τι έχουμε τώρα, εγώ θα παίξω λίγο μαζί σας, είναι ερωτήσεις στον αγαπημένο φιλάθλο. Θανάση, we are all pros. Είναι το θέμα του event και όλοι γνωρίζουμε ότι αυτό έχει ιδιαίτερο νόημα για εσάς. Θέλω να μου πεις πώς προέκυψε και τι σημαίνει για εσάς. Εντάξει, το πολύ για πάνω. Βάζω όλα αδέρφια, είμαστε όλοι μαζί.